η αντιπαράθεση. Άρα, κύριε Σακελαρίδη, ξεκινήστε από την ακρίβεια. Η Νέα Αριστερά τι λέει? Έχουμε μία πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, λέει μηδενίζουμε το ΦΠΑ. Το ΠΑΣΟΚ έχει επίσης κάνει μία πρόταση. Η κυβέρνηση λέει έχω τα εργαλεία, έχω τις αυξήσεις μισθών, παίρνω και αυτή την ευρωπαϊκή πρωτοβουλία. Ο κύριος Πρωτούλης είπε τη θέση του ΚΚΕ για την πάλη και για την αύξηση των μισθών, όλα αυτά τα πράγματα. Η Νέα Αριστερά τι λέει? Ας ξεκινήσουμε με μια εύκολη διαπίστωση. Πριν από 3 εβδομάδες, από μια λαϊκή γειτονιά της Αθήνας, ο κύριος Μητσοτάκης από τον Μπραχάμι, τον Άγιο Δημήτριο, είχε πει ότι παρατηρεί ότι οι τιμές των βασικών αγαθών, των τροφίμων, έχουν αρχίσει και μειώνονται, αποκλιμακώνονται. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, κύριε Κοτρότσο. Το θυμάμαι. Χτες βγήκαν τα στοιχεία της Ελστάτ για τον πληθωρισμό. Ο κύριος Κρέκας είπε ότι είναι μηδενικός ο πληθωρισμός στις αίθουσες των σούπερ μάρκετ. Χτες βγήκαν. Και ότι είναι βαριά τα αρνιά. Τα στοιχεία της Ελστάτ. Σωστά. Γι' αυτό είναι ακριβά. Χτες βγήκαν τα στοιχεία της Ελστάτ, συγκεκριμένα για το κλάδο των τροφίμων, 5,4 ο πληθωρισμός, κλιμάκωση. Ίδιος είναι, 0,1. Σίγουρα δεν πέφτουν. Πρακτικά σίγουρο. Απλώς να διευκρινίσουμε σε αυτό που το ξέρω, κύριε Ρωμανέ. Αυτό σημαίνει συγκράτηση. Αυτό σημαίνει συγκράτηση. Και σε μια σειρά προϊόντων μείωση. Και σε μια σειρά προϊόντων μείωση. Μόνο που προστίθεται μήνα με το μήνα. Προφανώς, μα ξαναλέω όμως, όσο έχει πληθωρισμό, κύριε Κοτρότσο, για να καταλαβαίνόμαστε, προφανώς αυτό που λέτε συμβαίνει. Αλλά πληθωρισμό έχει όλη η Ευρώπη. Υπάρχει μια χώρα που να μην έχει πληθωρισμό? Έχω μιλήσει 20 δευτερόλεπτα. Διακόπτουμε. Να ξεκαθαρίσουμε στον κόσμο, όταν λέμε πληθωρισμός 5,4%, ακόμα και αν έχει ανέβει λίγο από τον προηγούμενο μήνα, σημαίνει ότι οι τιμές αυξήθηκαν 5,4%. Δεν αυξήθηκαν 0,1 όσο είναι η διαφορά από τον προηγούμενο μήνα. Έμεινε σταθερός. Είναι συν 5,4%. Η ακρίβεια, κύριε Ρωμανέ, είναι πληθωρισμός. Αλλά μην την κάνουμε αυτή την κουβέντα. Αυτή η κουβέντα θα μπορούσε να γίνει σε έναν αμφιθέατρο. Και ο συνολικός πληθωρισμός έπεσε 0,1%. Μπα, γίνεται κάθε μέρα στα σούπερ μάρκετ. Συνολικά Δηλαδή το βιώνει ο κόσμος αυτό. Το καταλαβαίνω. Συνολικά από το Μάρτιο 1,5% έπεσε. Τώρα αφήστε τον όμως, γιατί δεν είναι σωστό. Λοιπόν, επαναλαμβάνω λοιπόν. Ο κύριος Μητσοτάκης, ας πούμε ότι έπεσε έξω. Αυτό είναι μια εύκολη παραδοχή που θα μπορούσαμε να την κάνουμε στο πάνελ. Και νομίζω ότι είναι και λογικό και ο κόσμος, όταν ακούει αυτού του τύπου τις δηλώσεις, αντιλαμβάνεται την απόσταση από την κοινωνική πραγματικότητα, από το σούπερ μάρκετ. Δεν χρειαζόμαστε την Ελστάτ να έρθει να μας πει ότι είναι 5,4 η αύξηση των τροφίμων. Κλείνει αυτή η παρένθεση. Ας έρθουμε τώρα στα συγκεκριμένα. Η ακρίβεια, ο πληθωρισμός είναι σαν τη χιονοστιβάδα. Αν δεν την αντιμετωπίσεις στην αρχή της, μετά είναι πολύ δύσκολο. Τα μέτρα τα οποία θα πάρεις απαιτούνται όλο και μεγαλύτερα μέτρα για να μπορείς να ανακόψεις την πορεία της. Όταν στην αρχή της ακρίβειας, στην αρχή του πληθωρισμού, η κυβέρνηση έλεγε αποκλειστικά ότι είναι μια εισαγόμενη κρίση, είναι ένας εισαγόμενος πληθωρισμός εξαιτίας της αύξησης των πρώτων υλών, εξαιτίας του πολέμου της Ουκρανίας, τι δεν έβλεπε στην πραγματικότητα? Δεν έβλεπε την ολιγοπωλιακή διάρθρωση των αγορών, δεν έβλεπε τι συμβαίνει στα σούπερ μάρκετ, δεν έβλεπε τα καρτέλ που διαμορφώνονται στις εταιρείες ενέργειας, στις τράπεζες κ.ο.κ. Και από την αρχή, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, θυμόμαστε όταν ήταν Υπουργός Ανάπτυξης ο κύριος Γεωργιάδης, τότε στην αρχή της κρίσης της πληθωριστικής, δεν λαμβάνονταν καθόλου μέτρα. Μετά από πολύ καιρό, η κυβέρνηση άρχισε να παρακολουθεί τις εξελίξεις με πολύ μεγάλη καθυστέρηση, με αποτέλεσμα σήμερα να τρέχει και να μην φτάνει. Η δήλωση σημερινή του Πρωθυπουργού για την επίκληση στην κυρία Φοντερ Λάιεν να παρέμβει, νομίζω ότι είναι μια είδηση. Εγώ δεν μπόρεσα να την πάρω πολύ σοβαρά. Να σας είμαι απολύτως ειλικρινής και δεν το λέω. Δεν θέλω ούτε να διακομωδήσω. Φούσκα είναι, παιδί μου. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν σας κρύβω ότι περιμένω και μια απάντηση από την κυρία Φοντερ Λάιεν που θα του πει: αγαπητέ Κυριάκο, θα κάνω ό,τι μπορώ και αυτό θα φτιάξει ένα επικοινωνιακό αφήγημα. Αλλά δεν αντιμετωπίζεται με επικοινωνιακά αφηγήματα η κρίση της ακρίβειας. 3 μέτρα, 3 άξονες από τη Νέα Αριστερά. Η ακρίβεια. Πρώτα απ' όλα να αντιμετωπίσουμε στο ράφι τις ολιγοπωλιακές πρακτικές. Ένα από τα κλειδιά, αν θέλετε, της υπερτιμολόγησης των προϊόντων στο ράφι από τα σούπερ μάρκετ είναι τα λεγόμενα τα πιστωτικά τιμολόγια. Είναι αυτά τα οποία, οι πρακτικές οι οποίες βοηθούν, διευκολύνουν, αν θέλετε, τα σούπερ μάρκετ να χρεώνουν πολύ μεγαλύτερες τιμές στα προϊόντα και στην ουσία να αντλούν μεγαλύτερα κέρδη από την αγοραστική δύναμη των πολιτών. Κατάργηση των πιστωτικών τιμολογίων. Έλεγχη στα μεικτά περιθώρια κέρδους. Έλεγχη στο ράφι. Εναρμόνιση του ΦΠΑ, των έμεσων φόρων, λέει η Νέα Αριστερά, σε σχέση με το χαμηλότερο ΦΠΑ το οποίο υπάρχει στις 3 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα. Αυτά όλα αφορούν το ράφι.
Από εκεί και πέρα, το κομμάτι της εργασίας και των μισθών είναι δεύτερος άξονας που αφορά την ακρίβεια. Γιατί βλέπουμε σήμερα, σύμφωνα με τα στοιχεία της Εργάνης, το 55% των εργαζομένων αμείβεται με κάτω από 1.000 ευρώ μεικτά. Το τονίζω. Και το τρίτο, σας παρακαλώ, για να... 20% των εργαζομένων κάτω από 700 ευρώ μεικτά. Συλλογικές συμβάσεις εργασίας τώρα, για να μπορέσουν οι αυξήσεις του κατώτατου μισθού να περάσουν στα άλλα μισθολογικά κλιμάκια. Και υπάρχουν και καταγγελίες, τέλος πάντων, και για το ξεπάγωμα των τριετιών. Κύριε Σακελαρίδη, αυτό δεν αφορά εσάς, αφορά όλους. Προσπαθώ να καταλάβω, άρα με επιβεβαιώνεται ότι πάμε με εθνική ατζέντα στις ευρωεκλογές. Και το τρίτο, δεν είναι θέματα ευρωεκλογών αυτά. Θα σας πω πώς θα έπρεπε να τα έχουμε λύσει. Το ζήτημα της ακρίβειας δεν έχει να κάνει αποκλειστικά που είναι μέσα στους. Που καθημερινά πάνε να ψωνίσουν στο σούπερ μάρκετ. Όταν πάμε να τους μιλήσουμε. Άρα τι προσδοκούμε. Δεν σου λέω ότι κριτήριο ψήφου έχω ευρωπαϊκή εθνική ατζέντα. Βλέπει τη ζωή του που πρέπει να είναι η ατζέντα. Συμφωνώ απολύτως. Έχει και στοιχεία εθνικής πολιτικής. Πολύ ισχυρά. Γιατί εδώ είναι η κατάσταση έτσι όπως διαμορφώνεται και είναι και οι ευθύνες της κυβέρνησης. Το τρίτο είναι το κοινωνικό κράτος. Οι δαπάνες για την υγεία, για παράδειγμα, που επιβαρύνουν διαρκώς τους πολίτες. Ωραία. Λοιπόν, θα μπορούσα να πω περισσότερα αν δεν είχα χάσει περίπου 2-3 λεπτά στην αρχή. Το ξέρω. Σας τζαρτζάρισε ο κύριος Ρωμανός. Να τζαρτζαριζόμαστε, αλλά να έχει νόημα το τζαρτζάρισμα. Αυτό δεν είχε νόημα. Θα ζητήσω, αλλά επειδή έχουμε ελάχιστα λεπτά, θα το πάμε ανάποδα, θα ξεκινήσω από εσάς, αλλά θα ζητήσω έτσι με τίτλους, επιγραμματικά μία απάντηση. Τι πρέπει να κάνουμε ως Ελλάδα, κύριε Σακελαρίδη, γιατί αυτό είναι ευρωπαϊκό θέμα, με δεδομένη την ευρωπαϊκή προοπτική της Βόρειας Μακεδονίας, απέναντι σε αυτή τη χώρα, στην κυβέρνηση, τη νέα κυβέρνηση αυτής της χώρας, ο υποψήφιος πρωθυπουργός της οποίας σήμερα είπε ότι εγώ Μακεδονία θα λέω. Βεβαίως Βόρεια Μακεδονία διεθνώς, οι θεσμοί μεταξύ τους, άρα τι κάνει, έρχεται και λέει ότι καλώς έπραξε η νεοεκλεγήσα πρόεδρος της Δημοκρατίας που προέρχεται ούτως άλλως από το κόμμα του και ότι θα συνεχίσει την ίδια τακτική. Τι κάνουμε εμείς? 2 λεπτά εισαγωγή και μετά σε τίτλους. Δεν έχω 2 λεπτά, σας το λέω. Έτσι. Ωραία, πάμε. Οι ευθύνες της Νέας Δημοκρατίας είναι πάρα πολύ μεγάλες στο συγκεκριμένο ζήτημα. Εξαιρετικά μεγάλες. Η Συμφωνία των Πρεσπών προέβλεπε ότι κάθε χρόνο θα γίνεται ένα ανώτατο συμβούλιο διακυβερνητικό και από τις 2 χώρες, από το οποίο θα προκύπτουν συμφωνίες σε επιμέρους ζητήματα. Ή προβλήματα. Ή προβλήματα, ακριβώς, που θα επιλύονται προβλήματα. Δεν έχει κάνει, έγινε μια φορά το 2019 επί Αλέξη Τσίπρα, από εκεί προέκυψαν και αυτά τα λεγόμενα μνημόνια συνεργασίας. Δεν έχει κάνει το παραμικρό η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη για σημαντικά ζητήματα, για τα ζητήματα της ονομασίας, της επωνυμίας των προϊόντων, για ζητήματα που έχουν να κάνουν τα σχολικά βιβλία. Με τα σχολικά βιβλία, με τις πινακίδες των αυτοκινήτων, με το τι αναγράφεται στα διαβατήρια και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ευθύνη της Νέας Δημοκρατίας. Προσπαθεί να απεμπλακεί από τη Συμφωνία των Πρεσπών, να μην κάνει το παραμικρό, έτσι ώστε να την ισχυροποιήσει. Αυτές είναι οι ευθύνες, λέτε εσείς, έτσι ώστε να δεσμεύσει. Γιατί η Νέα Δημοκρατία όφιλε, θα σας απαντήσω, όφιλε να ξέρει ότι θα αλλάξουν οι συνθήκες. Δεν θα έμενε για πάντα μια κυβέρνηση. Αυτό λέω, ότι γι' αυτό δεν τα ψήφισα εγώ. Δεν τα κύρωσα γιατί είχα προβλέψει ότι έρχονται οι εθνικές θέσεις. 5 χρόνια κυβερνάει, θα μπορούσε να έχει δεσμεύσει την απέναντι χώρα. Συγκεκριμένα. Τι πρέπει να κάνουμε με τον κύριο αυτό? Πρέπει να κάνουμε διάβημα. Ως χώρα, ποια είναι η σειρά των γεγονότων. Πρέπει να κάνουμε διάβημα για παραβίαση της Συμφωνίας των Πρεσπών στην Βόρεια Μακεδονία. Ο Υπουργός Εξωτερικών. Ο Υπουργός Εξωτερικών, το Υπουργείο Εξωτερικών. Και οι πρέσβεις μας εκεί. Πρέπει να αποστείλει διάβημα που να ζητήσει την επανόρθωση και τη συμμόρφωση με βάση τη Συμφωνία των Πρεσπών. Αν δεν γίνει αυτό. Ο κύριος Γεραπετρίτης σήμερα φραστικά. Αν δεν γίνει αυτό, υπάρχουν άλλα επίπεδα. Υπάρχει. Η Συμφωνία των Πρεσπών μέσα προβλέπει μηχανισμό επίλυσης. Το άρθρο 19 της Συμφωνίας των Πρεσπών. Αλλά είναι χρονοβόρο. Να βάλουμε βέτο, να απειλήσουμε με βέτο, να το πω πιο ορθά, στην ευρωπαϊκή της πορεία. Εάν δεν συμμορφωθεί. Προφανώς η Συμφωνία των Πρεσπών ήταν ένα από τα βασικά κριτήρια σύμφωνα με τα οποία δόθηκε το πράσινο φως. Δυστυχώς δεν έχει γίνει η ένταξη όλα αυτά τα χρόνια. Να απειλήσουμε με βέτο. Από τη στιγμή που δεν υλοποιείται η Συμφωνία των Πρεσπών, είναι ένα ζήτημα που θα πρέπει και αυτό να το δει. Κύριε Πρωτούλη.